ήλθει απόψε σε αυτόν τον ιερό ναό για να τελέσουμε τη λειτουργία των προηγιασμένων δώρων και μάλιστα επί τη ευκαιρία της μνήμης των Αγίων Τεσσαράκοντα Μαρτύρων, οι οποίοι μαρτύρησαν στη λίμνη της Σεβαστίας. Ήρθαμε να τελέσουμε την προηγιασμένη Θεία Λειτουργία. Όμως, τι σημαίνει προηγιασμένη? Γιατί όταν θα καταλάβουμε τι σημαίνει, νομίζω ότι δεν πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι. Η προηγιασμένη δεν είναι μια κανονική λειτουργία. Είναι ο εσπερινός της ημέρας. Ακούσα τα τροπάρια, το Κύριε και έκραξα το φως ηλαρών, την είσοδο και στο τέλος προσθέσαμε το τελευταίο κομμάτι της Θείας Λειτουργίας, αυτό που ετοιμαζόμαστε για να κοινωνήσουμε. Τη Θεία Λειτουργία, το σώμα και το αίμα του Χριστού, δεν το αγιάσαμε σήμερα. Είναι αγιασμένο από την Κυριακή. Και από την Κυριακή κρατήσαμε τη Θεία Κοινωνία, το σώμα και το αίμα του Χριστού, για να έρθουμε σήμερα με ένα και μόνο σκοπό, να κοινωνήσουμε. Η Θεία Λειτουργία δεν είναι προσευχή και ιδιαίτερα η προηγιασμένη Θεία Λειτουργία έχει ένα μόνο σκοπό, το να κοινωνήσουμε. Επειδή η Μεγάλη Σαρακοστή είναι μία περίοδος πένθυμη που δεν επιτρέπεται να τελούμε τη Θεία Λειτουργία που έχει πάντα πανηγυρικό και αναστάσιμο χαρακτήρα, γι' αυτό στους πρώτους χριστιανούς δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα και θα περιμένουμε από τη μία Κυριακή στην άλλη για να κοινωνήσουμε? Θα μείνουμε μία εβδομάδα ολόκληρη χωρίς να κοινωνήσουμε? Αυτό εμάς μας φαίνεται αδιανόητο, γιατί πολλοί από μας, ακόμα και προφάσει ευσεβίας, εγώ θα σας αποδείξω ότι είναι ασέβεια και όχι ευσέβεια αυτό που κάνουμε, κάνουμε μήνες να κοινωνήσουμε, κάνουμε χρόνια να κοινωνήσουμε πολλές φορές. Άρα σε εμάς δεν χρειάζεται η προηγιασμένη Θεία Λειτουργία. Ίσως εάν ξέραμε ότι την Κυριακή που μας έρχεται δεν θα έρθει κανείς σας να κοινωνήσει, δεν θα έπρεπε να λειτουργήσουμε, γιατί προσέξτε το αυτό που θα ακούσετε, γιατί θα αμαρτήσουμε. Θα προσβάλλουμε τον ίδιο το Θεό. Τι είναι η Θεία Λειτουργία? Το τραπέζι που μας κάνει ο Πατέρας μας. Μαζευόμαστε, αν το καταλάβατε, γύρω από ένα τραπέζι, την Αγία Τράπεζα. Και εκεί έρχεται ο Πατέρας μας και μας προσφέρει το φαγητό. Και μάλιστα δύο είδη. Το πρώτο, ο Λόγος του, το Ιερό Ευαγγέλιο. Θυμηθείτε πως ξεκινάνε τα περισσότερα Ευαγγέλια. Είπεν ο Κύριος. Σας ερωτώ, όταν το ακούτε έχετε αυτή τη συνείδηση? Ότι αυτά που ακούτε δεν λέει ο παπάς, είναι αυτά που είπε ο Κύριος, είναι αυτά που θα ακούγατε με τα αυτιά σας αν ζούσατε τότε. Έχετε την ίδια συνείδηση σήμερα, ότι αυτός που ομιλεί είναι ο Κύριος? Και τι μένει σε κάποιον που τον εμπιστεύεται? Να ακούσει το λόγο του, να εμπιστευτεί το πρόσωπό του και να φτιάξει τη ζωή του σύμφωνη με το θέλημά του. Και το δεύτερο είναι το σώμα και το αίμα του. Ο Χριστός μας είπε πολύ καθαρά μερικά πράγματα. Το πρώτο, το ακούσαμε και σε μία από τις ευχές. Ο τρώγων μου τη σάρκα και πίνων μου το αίμα, εν εμή μένει καγώ εν αυτό. Αυτός που κοινωνεί το σώμα και το αίμα μου είναι ενωμένος με μένα και εγώ είμαι ενωμένος με αυτόν. Και για προσέχτε κάτι, ο χρόνος είναι εν εστός, ο τρόγων, ο
Ο εναιστός τι δείχνει? Αυτό που γίνεται διαρκώς. Όχι αυτός που ο φαγών, αυτός που κάποτε κοινώνησε, αλλά αυτός που κοινωνεί. Το δεύτερο που μας είπε είναι ότι αυτός που κοινωνεί το σώμα και το αίμα του Χριστού τον έχει εν τη καρδία του κατοικούντα και μένοντα. Το τρίτο, εάν δεν κοινωνήσετε το σώμα και το αίμα του Υιού του ανθρώπου, δεν θα ζήσετε. Όχι μερικά χρόνια ακόμα, αλλά δεν θα νικήσετε το θάνατο. Τι σημαίνει να μην νικήσεις το θάνατο? Να καταστήσεις τον εαυτό σε ένα σκουπίδι. Γιατί χωρίς το Θεό, αγαπητοί αδελφοί, αυτό είμαστε. Και εγώ αύριο θα πεθάνω και εσείς θα πεθάνετε. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι θα γίνουμε ένα ψόφιο κουφάρι. Αμφιβάλλετε? Και τότε και αυτοί που μας αγαπάνε θα μας θάψουν γρήγορα, γιατί θα βρωμάει σε λίγο αυτό το κουφάρι. Όμως αυτό χωρίς το Θεό. Τι συμβαίνει όταν ο άνθρωπος είναι ενωμένος με το Θεό? Κοιτάξτε γύρω σας και θα το μάθετε. Όλοι αυτοί οι Άγιοι είναι άνθρωποι που χτες ήταν εδώ που είμαστε εμείς σήμερα. Θυμίζω τους πρόσφατους, τον Άγιο Παΐσιο, τον Άγιο Πορφύριο. Σήμερα αυτοί που είναι στα εικονίσματα, στη Βασιλεία του Θεού. Γιατί ο Θεός γι' αυτό ήρθε στη γη. Γι' αυτό το ακούσατε στους χαιρετισμούς. Εφάνει επί γης ταπεινός άνθρωπος, γιατί βουλόμενος ελκύσε προς το ύψος τους αυτοβοώντας αλληλούια. Γιατί θέλησε να τραβήξει στο ύψος της θεότητός του αυτούς που τον αναγνωρίζουν και τον δοξολογούν. Έτσι λοιπόν η Θεία Κοινωνία είναι τροφή για τους πιστούς πρώτον, και γι' αυτό η Εκκλησία μας δίνει και μια ακόμα συμβουλή. Όταν μας λέει κάποιος συγγενής σας είναι τιμωθάνατος, να φέρετε γρήγορα τον ιερέα να τον κοινωνήσει. Όχι τότε που δεν θα καταλαβαίνει, ή ακόμα χειρότερα τότε που δεν θα καταπίνει, αλλά τότε που θα έχει ακόμα, θα είναι σε κατάσταση να κοινωνήσει και θα καταλάβει αυτό που θα κάνει. Μερικοί με ένα πνεύμα που είναι καθαρά δαιμονικό στερούμε τους δικούς μας ανθρώπους από το σημαντικότερο εφόδιο. Άμα τον κοινωνήσω θα καταλάβει ότι πεθαίνει. Δεν τρέπεσαι που το λες? Δηλαδή κοροϊδεύεις το δικό σου άνθρωπο? Παίζεις με την αιώνια ζωή του ή με την αιώνια καταδίκη του? Έγινες εσύ κριτής των ανθρώπων? Εάν ο Θεός δεν θέλει, δεν θα πεθάνει. Και αν ο Θεός θέλει, θα πεθάνει και πριν προλάβει να έρθει ο παπάς ακόμα. Εσύ δεν δείχνεις αγάπη, αλλά ασέβεια προς το Θεό και προς τον αδελφό σου. Και όταν κάποια στιγμή, αγαπητοί αδελφοί, θέλουμε δεν θέλουμε, θα βρεθούμε μπροστά στο Θεό, κάποιοι τέτοιοι συγγενείς μας θα μας καταδικάσουνε. Γιατί θα πούνε αυτός φταίει που εγώ στερήθηκα τη ζωή που νικάει το θάνατο. Φάρμακο αθανασίας και αντίδοτο του μη αποθανήν. Ένα σώμα που θα φύγει από αυτή τη ζωή μόλις έχει κοινωνήσει, κανείς διάβολος και κανένα δαιμόνιο δεν μπορεί να το πλησιάσει. Αλλά εμάς δεν μας νοιάζουν αυτά, γιατί στο βάθος δεν τα πιστεύουμε αυτά. Γιατί αν τα πιστεύαμε, αλλιώς τα ζούσαμε. Θα μου πει κάποιος, μα τι λέτε τώρα, είμαστε άξιοι να κοινωνούμε τακτικά? Όχι, μα γι' αυτό κοινωνούμε. Γιατί είμαστε ανάξιοι. Το φάρμακο δεν το παίρνουν αυτοί που είναι καλά, το παίρνουν αυτοί που είναι άρρωστοι. Και ούτε εγώ ούτε κανείς από εσάς είναι που να μην είναι άρρωστος. Η Θεία Κοινωνία δεν είναι βραβείο για τους καλούς. Είναι φάρμακο για τους αρρώστους. Γι' αυτό δεν γινόμαστε καλά. Γι' αυτό πάμε από το κακό στο χειρότερο. Γιατί δεν παίρνουμε το φάρμακο.
διότι όταν έχεις συνείδηση αυτού που έκανες, τότε αυτό θα σε συνοδεύει. Θέλετε να το ακούσετε από το στόμα ενός μαθητού της πρώτης λυκείου? Ακούστε το για να βάλετε μυαλό ή μεγάλη. «Πάτερ μου, όταν έχω κοινωνήσει την Κυριακή και τη Δευτέρα, την Τρίτη, την Τετάρτη, έχω άσχημες σκέψεις, κακούς λογισμούς», τότε αμέσως λέω: «Μα εγώ κοινώνησα, έχω το Χριστό μέσα μου, αυτά θα σκέφτομαι και νιώθω τη δύναμη να τα διώξω». Και όταν αυτά μου έρχονται την Πέμπτη, την Παρασκευή, το Σάββατο, λέω: «Μα εγώ θα κοινωνήσω την Κυριακή, έτσι ετοιμάζομαι να κοινωνήσω». Και έτσι η ζωή αυτού του παιδιού έγινε χριστοκεντρική. Ο Χριστός είναι παρόν στη ζωή του και τον προφυλάσσει. Εμάς δεν είναι παρόν ο Χριστός στη ζωή μας, ακόμα και τότε που παριστάνουμε τους ευσεβείς. Γιατί δείγμα ασέβειας είναι ότι δεν κοινωνούμε. Για σκεφτείτε κάτι πολύ απλό. Πες ότι κάποιος από εσάς μου λέει: «Δεσπότη μου, θα ήθελα να σας κάνω το τραπέζι. Έρχεστε απόψε στο σπίτι μου». Και σας πω ευχαρίστως. Εσείς τι θα κάνετε? Θα φιλοτιμηθείτε, θα πάτε να ψωνίσετε, θα μαγειρέψετε, θα φροντίσετε να φτιάξετε καλό φαγητό, να στρώσετε ωραία το τραπέζι, να βάλετε κανένα λουλούδι, να το στολίσετε, ώστε να με ευχαριστήσετε. Εάν όμως εγώ έρθω και τα δω όλα έτοιμα, θα σας πω: «Ξέρετε, έχω δουλειά, φεύγω», δεν θα νιώσετε προσβολή? Δεν θα νιώσετε ότι σας έγραψα στα παλιά μου τα παπούτσια? Εδώ λοιπόν ο πατέρας έρχεται και ετοιμάζει την τροφή και μας λέει μετά: «Μετά φόβου Θεού, πίστεως και αγάπης προσέλθετε». Και εμείς του γυρίζουμε την πλάτη και φεύγουμε και ήσυχοι ότι γυρίσαμε καλά, λειτουργήθηκα? Δεν λειτουργήθηκες, αφού δεν ολοκλήρωσες τη λειτουργία σου με τη Θεία Κοινωνία. Κι αν για οποιοδήποτε λόγο δεν κοινώνησες, πρέπει να φεύγεις από την Εκκλησία και να νιώθεις άσχημα, γιατί πρόσβαλες τον ίδιο τον Χριστό. Ο Μέγας Βασίλειος τι συνιστούσε στους χριστιανούς του? «Είναι ωφέλιμο κάθε μέρα να μεταλαμβάνετε». Και σε εκείνα τα χρόνια που για να πας ένα ταξίδι έκανες μέρες ολόκληρες, η Εκκλησία έδινε στους ταξιδιώτες μαζί τους τη Θεία Κοινωνία για να κοινωνούν καθημερινά. Μήπως δεν ήξερε τι έκανε και το μάθαμε εμείς τώρα? Μήπως όλοι εκείνοι ήταν Άγιοι και εμείς είμαστε οι αμαρτωλοί? Όχι. Ή μήπως νομίζετε ότι επειδή εξομολογηθήκατε είστε έτοιμοι? Θα έρθει ο λόγος του Θεού και θα σας πει: «Και μία μέρα να είναι η ζωή μας στη γη αυτή δεν είναι καθαρή από αμαρτία». Εξομολογηθήκατε το Σάββατο το βράδυ, ας πούμε, και θα πάτε κύριο στην Κυριακή. Έχουν περάσει από το μυαλό σας λογισμοί και σκέψεις άσχημες που με τα μυαλά τα δικά σας δεν έπρεπε να κοινωνήσετε. Άρα λοιπόν δεν κοινωνούμε γιατί είμαστε άξιοι. Δεν κοινωνούμε γιατί είμαστε καλοί. Κοινωνούμε γιατί είμαστε ανάξιοι, γιατί είμαστε ασθενείς, γιατί θέλουμε να γίνουμε του Χριστού. Πώς γινόμαστε του Χριστού με τα λόγια? Μας το είπε ο Χριστός: «Αυτός που κοινωνεί το σώμα και το αίμα μου είναι ενωμένος με μένα και εγώ με αυτόν, κατοικώ μέσα στην καρδιά του». Αυτό είναι ο μοναδικός τρόπος. Θα μου πείτε: «Και δεν υπάρχουμε άνθρωποι που δεν πρέπει να κοινωνήσουμε?» Ναι, υπάρχουν. Ποιοι? Πρώτον, αυτοί που είναι αμετανόητοι. Και προσέξτε κάτι. Λέτε: «Εξομολογήθηκα». Και εγώ σας ρωτώ: «Μετανιώσατε?» Ο Χριστός δεν περιμένει την εξομολόγησή μας, περιμένει την μετάνοιά μας. Την εξομολόγηση δεν την χρειάζεται, γιατί ξέρει τι έχουμε κάνει. Δεν περιμένει από εμάς να το μάθουμε. Από εμάς τι περιμένει? Γιατί αυτό εξαρτάται από εμάς. Την μετάνοιά μας. Μετανοήσαμε? Τι θα πει μετανοώ? Αλλάζω νου,
αλλάζω σκέψη, αλλάζω τρόπο ζωής. Μου έλεγε ένας ευλογημένος πνευματικός που έχουμε πάνω στη Σιάτιστα, μια μέρα τον είδα χαρούμενο. Του λέω, Γέροντα, σας βλέπω χαρούμενο. Γιατί είστε χαρούμενος? Μου λέει, Δεσπότη μου, πριν από ένα χρόνο είχε έρθει ένας άνθρωπος. Δεν είχε ξαναεξομολογηθεί. Ήρθε να εξομολογηθεί για πρώτη φορά. Του είπα μερικά πράγματα. Να προσέξει αυτό, να διορθώσει εκείνο. Και φέτος ξανάρθε. Και το ρώτησα, παιδί μου, τι έχεις να μου πεις? Και μου λέει, Γέροντα, τίποτα. Πέρυσι μου είπες αυτό, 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 αυτό. Με τη χάρη του Θεού τα τήρησα όλα. Και ο Γέροντας χάρηκε. Γιατί είχε μπροστά τον άνθρωπο που είχε μετανιώσει, είχε αλλάξει. Πολλές φορές πάμε στην εξομολόγηση και τι λέμε? Ε, Πάτερ, μια από τα ίδια. Δεν ντρέπεσαι που το λες αυτό? Δεν ντρέπεσαι που το λες αυτό? Ώστε μια από τα ίδια. Και τι έκανες τόσο διάστημα? Τι έκανες τόσο διάστημα? Άρα δεν μετάνιωσες. Άρα λοιπόν δεν έχει καμία αξία ότι εξομολογήθηκες. Το ερώτημα είναι, γιατί δεν μετανιώνουμε? Γιατί έχουμε εγωισμό, αγαπητοί αδελφοί. Και αυτοί που λένε πως δεν έχουν, έχουν το μεγαλύτερο. Γιατί ο εγωιστής άνθρωπος είναι εγωιστής πρώτα απέναντι στο Θεό. Και γι' αυτό είπε ο Κύριος, αλλά στον εγωιστή από εδώ μπαίνει τι είπε ο Κύριος και από εκεί βγαίνει. Και το βλέπουμε. Πολλοί από εμάς τους χριστιανούς έχουμε αντίχριστη συμπεριφορά. Δεν αγαπάμε. Δεν συγχωρούμε. Ναι, ένας λόγος για τον οποίο στη ζωή σου ολόκληρη δεν μπορείς ποτέ να κοινωνήσεις. Όταν δεν συγχωρείς. Το ακούσατε την Κυριακή της Τηρινής στο Ευαγγέλιο. Τι είπε τότε ο Κύριος? Είπε, εάν συγχωρήσετε στους ανθρώπους τις αμαρτίες τους, θα συγχωρήσω κι εγώ εσάς. Εάν δεν τις συγχωρήσετε, ούτε εγώ θα συγχωρήσω εσάς, 40 παπάδες να σας διαβάσουνε. Τον παπά μπορεί να τον κοροϊδέψεις. Το Χριστό όχι. Ο Χριστός ξέρει αν μετάνιωσες. Ξέρει αν διόρθωσες την αμαρτία σου. Ξέρει αν διόρθωσες το λάθος σου. Άρα λοιπόν ο εγωισμός μας μας κάνει να κρατήσουμε το πείσμα και το γυνάτι μας και όχι να κάνουμε του Θεού το θέλημα. Μου το είπε εμένα μια γιαγιά. Στην κόλαση και στα μαύρα κατράμια να πάω, αυτόν δεν τον συγχωρώ, μου είπε. Τι έκανα? Την πέταξα έξω από την εκκλησία τη γιαγιά με τα άσπρα μαλλιά. Και αν δεν είχα τη δύναμη να ελέγχομαι, σας το λέω ειλικρινά, θα την πετούσα με τις κλωτσές έξω. Της είπα, σήκω και φύγε από εδώ τώρα. Δεν τρέπεσαι λιγάκι? Έχεις τον απόδοση μέσα στο λάκκο. Θα σου βάλουμε σε λίγο και τα δύο. Και τολμάς να λες ότι στην κόλαση και στα μαύρα κατράμια? Τσακίσω και εξαφανίσω από εδώ. Και φύγει η γιαγιά. Φαίνεται όμως ότι της έκανε καλό αυτό, γιατί την ξύπνησε. Μα εγώ, μου λέει, φεύγοντας, κάθε μέρα ανάβω τα καντήλια. Άχρηστα αυτό που κάνεις, λέω. Κάθε μέρα κάνω τόσες μετάνοιες. Άχρηστα όσα κάνεις. Και όταν έπειτα από τρεις μήνες ξαναπήγα στο χωριό τους για να λειτουργήσω και είχαν και ένα μνημόσυνο και καθίσαμε στο τραπέζι, μια γιαγιά που καθόταν απέναντί μου, εγώ δεν συγκρατώ φυσιογνωμίες, μου λέει, παπά μου, με θυμάσαι εμένα? Λέω, γιαγιά μου, να σου πω την αλήθεια, όχι. Μόλις μου είπε ποια ήτανε, ήταν αυτή που σας έλεγα, άρχισε να μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι. Αλλά με πρόλαβε. Μου λέει, παπά μου, πήγα και του μίλησα. Λέω, μπράβο γιαγιά μου. Δεν είναι πιο όμορφα τώρα? Ναι, παπά μου, να είσαι καλά. Δεν χαίρεσαι τώρα που συμφιλιώθηκες? Ναι, παπά μου. Γιατί πρέπει να φωνάξουμε για να το καταλάβετε? Ο λόγος του Χριστού είναι απλός. Εάν δεν συγκτήλαμε στο Πάτερ ημών και άφεση μην το φιλήματα ημών ως και ημείς αφίεμεν. Μα μου έχει κάνει μεγάλο κακό. Πόσο κακό?
περισσότερο από ό,τι εμείς κάναμε στον Χριστό. Αλλά θα μου πείτε ότι αυτός είναι ο Χριστός. Και εγώ θα σας θυμίσω έναν άνθρωπο που τον είδε στις τηλεοράσεις αυτές τις μέρες. Αυτόν τον πατέρα που του σκοτάσανε τη γυναίκα και την κόρη. Αυτός θα μας στείλει όλους στην κόλαση, όσους τολμήσουμε να πούμε, μου έκανε μεγάλο κακό. Δεν θα ντρέπεστε που θα το λέτε όταν θα σκέπτεστε αυτόν τον άνθρωπο που είχε το θάρρος να συγχωρήσει? Τι θα πούμε στη δική μας την εποχή, στα δικά μας τα χρόνια? Έτσι, όταν έχουμε τη συνείδηση ότι είμαστε όντως ανάξιοι, το λέμε στην ευχή, ουδής άξιος, κανείς μας, ούτε εμείς που λειτουργούμε. Αλλά, για ποιο λόγο κοινωνούμε, το λέει η ευχή. Γιατί άμα θα μείνω πολύ καιρό μακριά από τη Θεία Κοινωνία, θα με κατασπαράξει ο διάβολος. Και ο διάβολος έχει κατασπαράξει πολλούς από μας, ακόμα και φαινομενικά ευσεβείς, γιατί ακριβώς δεν έχουμε ταπεινωθεί, δεν έχουμε μετανιώσει, δεν έχουμε αλλάξει. Ακούω από πολλούς χριστιανούς μια λέξη: εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους. Και τους λέω, αυτό το έχω ξανακούσει. Κάποιος το έχει ξαναπεί. Ποιος, μου λένε. Για να θυμηθώ λίγο, το θυμήθηκα. Ο Φαρισαίος. Αυτός είπε, δεν είμαι σαν τους άλλους ανθρώπους, να σαν γι' αυτόν εκεί. Την κίνηση και τα λόγια του Φαρισαίου, πολλοί από εμάς τους χριστιανούς την κάνουμε σχεδόν καθημερινά. Και ο Χριστός τι μας είπε? Αυτός δεν σώθηκε. Μου είπε αυτός που του το είπα, μου λέει, τι εννοείται, ότι είμαι Φαρισαίος? Ναι, του λέω, αυτό εννοώ, ότι είσαι Φαρισαίος, ότι είσαι υποκριτής, αυτό εννοώ. Οπότε λοιπόν, με τέτοιο φρόνημα δεν λαχταράμε το Θεό. Ο εγωιστής άνθρωπος είναι ανίκανος και να αγαπήσει και να ερωτευθεί. Θέλετε να το δείτε και αυτό? Κοιτάξτε σήμερα πόσα νέα παιδιά, τα δικά σας τα παιδιά που μεγάλωσαν στα σπίτια σας, σήμερα παντρεύονται και πριν χρονίσει ο γάμος τους έχουν χωρίσει. Γιατί το σκεφτήκατε ποτέ? Γιατί ήταν κακό το κορίτσι, ε? Αυτά τα μυαλά έχετε, που δείχνει ότι από χαλασμένα μυαλά γονέων γίνανε χαλασμένα τα παιδιά των, τα μυαλά των παιδιών. Γιατί τα κάνατε ανάπηρα και να αγαπήσουν και να ερωτευτούν. Ο εγωιστής δεν μπορεί να αγαπήσει. Γιατί ο εγωιστής αγαπάει τον εαυτό του μόνο. Κανέναν άλλον. Είναι ανίκανος να αγαπήσει. Σήμερα λοιπόν παντρεύονται και χωρίζουν. Γιατί χωρίσατε, παιδιά? Δεν τους ρωτάω γιατί χωρίσατε, τους ρωτάω γιατί παντρευτήκατε. Διότι αποδείξατε ότι είστε ανίκανοι να παντρευτείτε. Γιατί όμως? Τίποτα δεν έρχεται τυχαίο, αγαπητοί αδελφοί. Εμείς φταίμε, οι πιο μεγάλοι, που κάνουμε τα παιδιά μας εγωιστές. Υπάρχουν σήμερα οικογένειες που έχουν ρημάξει τα παιδιά τους. Τα έχουν κάνει εγωιστές, συμφεροντολόγους, και τα παιδιά μας χαλάσανε. Ένα παλικάρι σήμερα, ένα νέο παιδί, που ακόμα δεν τσαλακώθηκε η ψυχούλα του, μου λέει, πάτερ, όλοι αυτοί που κάνω παρέα μου λένε ότι δεν υπάρχουν φίλοι. Φίλοι υπάρχουν μόνο όταν έχει συμφέρον. Και σκέφτηκα πόσο δυστυχισμένα θα γίνουν αυτά τα παιδιά αύριο. Πόσα δυστυχισμένα παιδιά θα φτιάξουν αυτά τα παιδιά που είναι ανίκανοι να αγαπήσουν, να βρουν την ομορφιά της αγάπης. Αλλά γιατί? Γιατί ο Θεός είναι αγάπη. Και όποιος δεν μένει στο Θεό δεν έχει αγάπη. Αυτό το βλέπουμε σήμερα καθημερινά. Και αυτοί που παρισατάνουν μερικές φορές τους αλληλέγγυους εμπέσουν την κοινωνία. Αυτοί παίρνουν τα περισσότερα λεφτά. Οι πραγματικοί εθελοντές είναι αυτοί που, άντρες και γυναίκες, που δουλεύουν στα συσίτια της εκκλησίας. Έχω εγώ απάνω, πάνω από 60 ανθρώπους.
εδώ και 11 χρόνια κάθε μέρα, χωρίς να ζητάνε τίποτα, χωρίς να παίρνουν τίποτα, διακονούν τους αδελφούς τους. Αυτός ήταν εθελοντισμός. Το να παριστάνω τους αλληλέγγυους και να εισπράττω από το εξωτερικό εκατομμύρια, οι εθελοντικές οργανώσεις οι περίφημες, 700 εκατομμύρια ευρώ εισέπραξαν το χρόνο που μας πέρασε. Αυτός δεν είναι εθελοντισμός, αυτή είναι εκμετάλλευση των ιερότερων ιδανικών. Γιατί ο εθελοντισμός προϋποθέτει αγάπη και αναγνώριση της αξίας του. Πρέπει να αποφασίσουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, αν το Χριστό θα τον έχουμε στο κάντρο, είτε εδώ είτε στο σπίτι σας, ή θα τον έχουμε συνοδοιπόρο κάθε μέρα στη ζωή μας. Μας βολεύει να τον έχουμε στο κάντρο. Καμιά φορά το θυμιατίζουμε κιόλας, αλλά δεν περπατάει μαζί μας στη ζωή μας. Τι σημαίνει ο Χριστός να είναι συνοδοιπόρος σου? Σημαίνει να βλέπεις τον άντρα σου, τη γυναίκα σου, τα παιδιά σου, τους γείτονές σου με τα μάτια του Χριστού. Αν τους βλέπεις με τα μάτια του Χριστού, θα τους μισήσεις? Όχι. Αυτό σημαίνει να ζεις μαζί με τον Χριστό. Κοινωνήσατε απόψε? Κάποιοι, όλοι έπρεπε να κοινωνήσετε. Ο Άγιος Σιμεών ο νέος θεολόγος, όταν κοινωνούσε, ξέρετε τι έλεγε? Κοιτάζω τα χέρια μου και είναι τα χέρια του Χριστού αυτά. Κοιτάζω τα πόδια μου και είναι τα πόδια του Χριστού αυτά. Κοιτάζω τον εαυτό μου και είμαι εγώ ο Χριστός. Ναι, ο καθένας που κοινώνησε έγινε ένας Χριστός. Θα το θυμηθείτε αυτό την ώρα που θα φύγετε από τον ναό να πάτε στο σπίτι σας. Σας έκανε ο Χριστός σύσσωμους και σύνεμους μαζί του. Αποκτήσατε το ίδιο σώμα και το ίδιο με τον Χριστό. Θα φροντίσετε λοιπόν ο λόγος σας να είναι λόγος Χριστού. Η συμπεριφορά σας να είναι συμπεριφορά του Χριστού. Εδώ διέφεραν οι πρώτοι χριστιανοί. Ήταν αμαρτωλοί, αλλά είχαν την αίσθηση «ο Κύριος εγγύς». Εμείς τον νιώθουμε πολύ μακριά μας. Και το ωραίο ποιο είναι? Ζητάμε και τα ρέστα. Λέμε «πού είναι ο Θεός?». Αντί να ρωτήσω εγώ «πού τον πήγες στο Θεό και τον πουλήσες?». «Πού τον έστειλες στο Θεό και τώρα παραπονείσαι πού είναι?». Γιατί δεν έφυγε ο Θεός από τη ζωή μας. Εμείς φύγαμε από τη δική του τη ζωή. Τι ζητάει ο Χριστός από μας? Λίγο φιλότιμο. Είναι αυτό που σας είπα. Όταν σας είπα τι θα κάνετε αν με καλέσετε σε ένα τραπέζι ή κάποιος επίσημος. Τι θα κάνετε? Γκρεμίσετε το σπίτι, φτιάξετε καινούριο? Όχι. Θα φροντίσετε αυτό που έχετε να το περιποιηθείτε. Αυτό ζητάει ο Θεός από μας. Να περιποιηθούμε την ψυχή μας. Και αυτή τη μεγάλη Σαρακοστή η Εκκλησία μας φωνάζει. Ψυχή μου, ψυχή μου, Ανάστα, τι καθεύδεις? Το τέλος εγγίζει και μέλη στο ρηβίστε, ανάνυψωνουν. Δηλαδή ψυχή μου, τι κάνεις, κοιμάσαι? Δεν κατάλαβες ότι το τέλος σου φτάνει? Το τέλος μου φτάνει, πότε φτάνει? Από τη στιγμή που γεννηθήκατε κι εσείς κι εγώ, περπατάμε στο τέλος μας. Ξέρω ότι υπάρχουν παιδάκια που έζησαν μερικές ώρες και πέθαναν. Πολύ κοντά η αρχή και το τέλος. Κάποια νέα παιδιά έφυγαν από τη ζωή. Κάποιοι μεγαλύτεροι, κάποιοι μεγάλοι. Και 100 χρόνια να είναι η ζωή μας μπροστά στην αιωνιότητα, δεν είναι ούτε σταγόνα στον ωκεανό. Άρα λοιπόν πάμε προς το τέλος. Ξυπνήσαμε, το καταλάβαμε? Ή νομίζουμε ότι είμαστε αιώνιοι? Εγώ είμαι και ποιος είναι ο άλλος? Και αυτό το είδαμε αυτές τις μέρες. Το είδαμε. Ποιος είμαι εγώ? Όλα είναι δικά μου. Τελικά τι κρατάς στα χέρια σου? 2 μέτρα χώμα. Οπότε λοιπόν ξύπνα, λέει η ψυχή μου.
γιατί θα θορυβηθείς όταν ο Χριστός θα έρθει εν τη δόξη αυτού. Και ενώ εκείνος θα έρθει με αγάπη και με χαρά, εσύ δεν θα μπορείς να χαρείς, γιατί δεν θα έχεις αγάπη. Και τότε θα ταραχθείς, αλλά θα είναι αργά. Τι μας θυμίζει όλες αυτές τις αλήθειες? Το να κοινωνούμε τακτικά. Αυτό θα μας κάνει να μαζευόμαστε. Να σκέπτομαι τι κάνω, κοινώνεις. Τι γλώσσα θα χρησιμοποιήσεις? Θα βρίσεις με τη γλώσσα που κοινώνησε? Η καρδιά που δέχτηκε τον Χριστό θα βλαστημήσει, θα βρίσει, θα αισχρολογήσει? Δεν βλέπατε που καταντήσαμε, μικροί και μεγάλοι, να βγάζουμε μόνο βρωμιά από το στόμα μας? Να μην μπορούμε να πούμε μια σωστή κουβέντα? Ο λαός τι λέει? Γιατί να μας λυπηθεί ο Θεός? Χαλάσαμε σαν άνθρωποι και σαν λαός. Και όταν σας πω χαλάσαμε, σαν χριστιανοί, γίναμε ψεύτο χριστιανοί. Και γι' αυτό κοιτάμε μόνο τους τύπους, τα απ' έξω. Δεν μας νοιάζει η καρδιά μας τι κάνει. Αν η καρδιά μας έχει το Χριστό, αν η καρδιά μας βλέπει με τα μάτια του Χριστού τους άλλους. Βλέπετε το παιδί σας μέσα στο σπίτι, το αγαπάτε. Εάν το δείτε με τα μάτια του Χριστού, δεν θα το κακομάθετε. Θα το μάθετε να ζήσει μαζί με τον Χριστό και να σταθεί όρθιο. Επειδή δεν κακομαθαίνετε όμως, φεύγουν από το σπίτι μεγαλώνοντας, μπλέκουνε και μερικές φορές σας τα φέρνουν τέσσερις πίσω. Σκεφτήκατε τη δική σας ευθύνη? Γιατί αυτό το παιδί δεν στάθηκε όρθιο? Δεν το μάθατε να στέκεται όρθιο? Ο εγωισμός σας κάνει να ονομάζετε τον εγωισμό αγάπη και την υπερπροστασία που είναι αρρώστια να τη θεωρείτε υγεία. Και τα αποτελέσματα τα ζούμε. Γι' αυτό λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί, όλα αυτά μας τα θυμίζει προηγιασμένοι. Γιατί μας θυμίζει πόσο μακριά είμαστε νυχτωμένοι. Σας το είπα. Στη Θεία Λειτουργία της Κυριακής, θα έλεγα, μπορείς να πας, και αν υπάρχει κάποιος λόγος ή ο πνευματικός σου έχει βάλει και ένα επιτίμιο, να μην κοινωνήσεις, αλλά πρέπει να λυπάσαι γι' αυτό. Η προηγιασμένη όμως γίνεται μόνο για να κοινωνήσουμε, για τίποτα άλλο. Δεν είναι μια προσευχή. Είναι ο εσωτερινός με τη Θεία Κοινωνία. Και μας καλεί αυτή η ευλογημένη περίοδος της Μεγάλης Σαρακοστής όντως να ξυπνήσουμε, γιατί όπως λέει χαρακτηριστικά ο Χριστός ο ίδιος, εξαιτίας μας ημών των χριστιανών βλαστημείται το όνομα του Θεού εν της έθνεση. Υπάρχουν άθεοι που συγχωρούν πιο εύκολα από τους χριστιανούς. Και είπε κάποιος, έχει πεθάνει τώρα, στη ζωή μου δεν φοβήθηκα τίποτα πιο πολύ από το μίσος των χριστιανών. Όταν έχουν μίσος στην καρδιά τους. Διότι νομίζουν ότι έχουν και δίκιο που έχουν μίσος. Βέβαια, εμείς που είμαστε μέσα στην Εκκλησία, το ξέρουμε το λόγο. Ο διάβολος πολεμάει τους χριστιανούς, όχι τους άθεους. Αυτούς τους έχει στην τσέπη. Πώς θα τους χαλάσει τους χριστιανούς? Καλλιεργώντας τον εγωισμό, σκοτώντας την αγάπη, καλλιεργώντας του το πείσμα, την αδυναμία να συγχωρήσουν. Όλα αυτά είναι δαιμονικά έργα. Έτσι μας πολεμάει. Και θα ξεχάσω ποτέ, βρισκόμενος στη μονή του Οσίου Δαβίδ, ζούσε ο γέροντας Ιάκωβος, που ένα δαιμόνιο του είπε, προτιμώ να ρίξω έναν από σας, τους παπάδες, παρά 500 λαϊκούς. Γιατί? Το λέει, θα χτυπήσω τον τσοπάνο και θα κατασπαράξω τα πρόβατα μετά. Γι' αυτό λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί,
Το τελικό μου ερώτημα σε εσάς είναι ένα. Όλα αυτά που σας είπα τώρα είναι δικά μου, είναι αυτά που είπεν ο Κύριος? Ο ρόλος ο δικός μας, ξέρετε ποιος είναι? Μας το είπε ο Χριστός με αφορμή ένα προφήτη του. Όταν κάλεσε τον προφήτη Ιερεμία στο προφητικό αξίωμα, οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης ήταν οι επίσκοποι και οι ιερείς της σημερινής εκκλησίας. Ξέρετε τι του είπε ο προφήτης Ιερεμίας? «Θεέ μου», του λέει, «πού με στέλνεις? Σε αυτούς τους ανθρώπους με στέλνεις? Σε αυτούς δεν έχει μείνει ούτε ένας που να είναι καλός. Τι να πάω να κάνω εγώ σε αυτούς?» Και ο Θεός τι του είπε? «Εσύ θα πας και θα είσαι το στόμα μου. Τα υπόλοιπα είναι δικά μου». Αυτή είναι η αποστολή μας. Να είμαστε το στόμα του Θεού. Να σας λέμε αυτά που είπε ο Κύριος. Και επειδή τώρα σκέφτηκα κάτι και μπορεί κάποιος να το προβάλλει, και άμα κοινωνούμε κάθε μέρα πώς θα νηστεύουμε? Ακούστε το και αυτό. Οι κανόνες της Εκκλησίας δεν προβλέπουν καμία νηστεία για αυτόν που θα κοινωνήσει. Τι προβλέπουν? Τη νηστεία της Τετάρτης, της Παρασκευής και της Σαρακοστές. Ο χριστιανός που νηστεύει αυτές τις νηστείες, από πλευράς νηστείας μπορεί να κοινωνεί κάθε μέρα. Τότε θα μου πείτε, γιατί οι πνευματικοί μας λένε να νηστέψουμε 2-3 μέρες? Αν έχεις να κοινωνήσεις ένα χρόνο, θέλει να σε βοηθήσει να καταλάβεις. Δεν είναι απλά ότι δεν έχεις να κοινωνήσεις ένα χρόνο. Συνήθως δεν νηστεύεις ούτε τις Τετάρτες, τις Παρασκευές. Και δεν μιλάω για αυτούς που έχουν πρόβλημα υγείας. Αυτοί που έχουν πρόβλημα υγείας, όταν ακολουθούν τη συνταγή του γιατρού και κάνουν υπακοή, νηστεύουν. Αυτοί όμως που έχουν εγωισμό, εγώ θα νηστέψω. Ναι, εσύ γιατί? Δεν μπορείς, είσαι χαλασμένος γι' αυτό. Για δοκίμασε λοιπόν τον εαυτό σου. Άμα δεν μπορείς να συγκρατήσεις το φαγητό, θα συγκρατήσεις τη γλώσσα? Τι λες τώρα? Αυτή είναι μια άσκηση. Δεν είναι το φαγητό που μας αγιάζει. Είναι η άσκηση και η υπακοή στο Θεό το θέλημα. Γιατί νηστεύουμε 40 μέρες τώρα? Γιατί πρώτος νήστεψε ο Χριστός. Θες άλλο παράδειγμα καλύτερο? Δεν σου φτάνει ο Χριστός? Θα τον υποτιμήσεις και αυτόν και θα λες ότι είσαι και χριστιανός? Θα τρελαθούμε στο τέλος. Γι' αυτό λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί, πρέπει να ξυπνήσουμε. Πρέπει να ξαναβούμε το δρόμο για το Άγιο Ποτήριο. Και το ξαναλέω, μόνον η ταπείνωση μας ανοίγει το δρόμο για να κοινωνήσουμε. Αυτοί που είναι ταπεινοί και που προσπαθούν να είναι ταπεινοί και που προσπαθούν να κόψουν το δικό τους, πώς γινόμαστε ταπεινοί? Όταν κόβουμε το δικό μας θέλημα και λέμε τι θέλει ο Θεός από μένα, αυτό. Μου φαίνεται δύσκολο, δεν πειράζει, θα το κάνω. Ο Χριστός τότε μας ελευθερώνει. Έτσι γινόμαστε ταπεινοί στην πράξη. Τι είπε η Παναγία στον Χριστό? Ιδού η δούλη Κυρίου, ας γίνει το θέλημά σου. Και εμείς θυμάμαι την Παναγιά και λέμε με αυθάδεια στον Χριστό: «Όχι Χριστέ μου, το δικό μου θέλημα θα γίνει». Έτσι κάνουμε στην πράξη και έτσι φερόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν η προηγιασμένη είναι ένας διαρκής έλεγχος όλων των χριστιανών. Γιατί μας λέει, εσύ γιατί ήρθες, τι θέλεις? Πρώτον. Και δεύτερον, έρχεσαι να κοινωνήσεις, καλά κάνεις, αλλά τι νομίζεις, ότι είσαι καλός γι' αυτό έρχεσαι? Το μυαλό σου και μια λίρα. Ότι αχρή δούλη εσμέν. Πότε το λέμε αυτό? Όταν λέει όλα όσα μας διέταξε ο Θεός να κάνουμε, τα κάνουμε, και τότε αχρή δούλη είμαστε. Με αυτή την ταπείνωση φερόμαστε. Αυτή μας έλειψε. Και η απουσία της ταπείνωσης που μας στέρισε την αγάπη και την καλοσύνη έκανε τον κόσμο μας άγριο.
Έκανε τα ίδια μας τα παιδιά επικίνδυνα. Έκανε εμάς επικίνδυνους για τα παιδιά μας. Και έχουμε μια κοινωνία ακοινώνητη. Γι' αυτό λοιπόν ώρα μετάνοιας και επιστροφής στου Θεού το θέλημα. Κυρίω δεηθόμεν, ευλογημένο.